Χαίρετε. Τυχάνω να ήμουν 12 χρόνια πρόεδρος συλλόγου Κάτω Λίπας. Ένα μικρό χωριουδάκι μιας εγκατελειμμένης περιοχής, της πιο φτωχής, στη Λάκα Σούλη. Διαμαρτύρομαι για το εξής. Ο δρόμος έκανα διαμαρτυρίες προς όλους τους βουλευτές, όλα τα κόμματα, μέχρι ακόμα και στη Βουλή το φτάσαμε το θέμα. Δεν βρήκαμε όμως ανταπόκριση από κανένα. Προς τους δημάρχους, τους πρώην και σημερινούς. Διαμαρτύρομαι για ένα δρόμο αγροτικό στο βουνό, ο οποίος είναι από το προγράμματα ΕΟΚ από το 1981, καθυστερεί, όλοι μας κοροϊδεύουν. Η ανάγκη του δρόμου αυτού γίνεται επιλακτική επειδή πρόσφατα ορισμένοι κάτοικοι της περιοχής δηλώνουν την πρόθεσή τους να ιδρύσουν κτηνοτροφικές, γεωργικές, τουριστικές μονάδες με αμφότερο σκοπό την εκμετάλλευση και αξιοποίηση του πλούτου του ορεινού όγκου της περιοχής. Υπάρχουν ενδείξεις πλέον. Όλοι οι κάτοικοι του χωριού έχουν από 3 μέχρι 30 στρέμματα χωράφια ιδιόκτητης περιουσίας, τα οποία αν τα καλλιεργήσουν χρησιμεύουν για καλλιέργεια ρίγανης, τσαγιού, αρωματώδη φυτών κλπ. Εγκρεμεί από το 1981 προγράμματα της ΕΟΚ, κοροϊδία 30 χρόνια για τη διάνυση αυτού του δρόμου. Υπάρχουν 3-5 διαφορετικές διαδρομές. Αγία Τριάδα Όντρα Βουνό, Καταβόθρα Καλανζή Όντρα Βουνό, εντός παρενθέσεως καθολίστησης. Τρίτον, Στάνη Γιώτη Όντρα Βουνό. Τέταρτον, Στάθη Όντρα Βουνό. 5, Παντοκράτορα Όντρα Βουνό. Παρακαλούμε όλους τους οποιοσδήποτε μπορεί να μπορέσουμε να τακτοποιηθεί αυτό το πράγμα. Είναι αίτημα των κατοίκων 30 χρόνια. Είναι πλέον κοροϊδία όταν θέλουμε όλοι οι υπουργοί, όπως λέγεται, να μείνουν ο κόσμος στα χωριά, τη λεγόμενη ανάπτυξη. Για ποια ανάπτυξη μιλάμε όταν δεν θέλουμε αγροτικό δρόμο? Δεν θέλουμε την αξιοποίηση του πλούτου, μοναστήρια, γεφύρια κλπ. Επίσης διαμαρτύρουμε για την κατάδια του δρόμου από ανάληψη κάτω Λίπα, Ιερός Ναός Αγίας Παρασκευής, η Ιερά Μονή Τιμής του Θεοτόκου Αχλαδέας είναι σε κακή κατάσταση. Ο δρόμος αυτός ανοίχθη από τον άξιο δίκαιο και εργατικό νομάρχη τότε και σήμερα περιφερειάρχη Αλέξανδρο Καχρημάνη. Έκτοτε ποτέ δεν δόθη βατότητα προς εξυπηρέτηση των χωριών. Ο δρόμος Κάτω Λίπα Ιερά Μονή Κοιμήσεως του Θεοτόκου εξυπηρετεί τους κατοίκους Κάτω Λίπας, αλλά και όλα τα γύρω χωριά του πρώην Δήμου Σελών, σήμερα Δοδόνης, αφού είναι ο μόνος δρόμος πρόσβασης προς την Παναγία, ένα μνημείο μεγάλης θρησκευτικής, ιστορικής, αρχαιολογικής αξίας, όχι μόνο για την Κάτω Λίπα, αλλά για όλη την περιοχή της Λάκας Σουλιού. Ακόμη διαμαρτύρομαι για τον αγροτικό δρόμο, ο οποίος είναι Κάτω Λίπα Στανιγιώτη. Κύριοι, είναι ο μόνος δρόμος διεξόδου μετάβασης των κατοίκων στα χωράφια τους και τα βοσκοτόπια για τους μικρούς κτηνοτρόφους. Θα ήθελα να κάνω μία έκκληση προς τον κύριο Δήμαρχο, προς τον κύριο Περιφερειάρχη, προς όλους τους φορείς, βουλευτές εκλεγμένους και μη. Ας δείξουν κάποιο ενδιαφέρον για την εγκατελειμμένη πλέον περιοχή της Λάκας Σουλίου, ένα μικρό χωριουδάκι, η Κάτω Λίπα. Σας ευχαριστώ πολύ, ο πρώην πρόεδρος του Συλλόγου, Τέλης Παπαϊωάννου.